Στο βορειοδυτικό άκρο της Θεσσαλικής γης, ανάμεσα στους ορεινούς όγκους της Πίνδου και των Αντιχασίων, υψώνονται σοπηλοί και ακίνητοι οι πέτρινοι γίγαντες των μετεώρων. Ένα φαινόμενο μοναδικό ίσως στον κόσμο. Με το περήφανο και επιβλητικό τους παράστημα διακόπτουν απότομα πάνω από την Καλαμπάκα και το γραφικό Καστράκι, τη μονοτονία του τοπίου, του απέραντου θεσσαλικού κάμπου, προκαλώντας δέος και θαυμασμό. Το φαινόμενο των βράχων δεν αναφέρεται ούτε στη μυθολογία, ούτε από κάποιον Έλληνα ή ξένο ιστορικό. Εδώ και 1000 περίπου χρόνια άρχισαν να ασχολούνται οι ιστορικοί και οι γεωλόγοι με τη δημιουργία αυτών των βράχων, διατυπώνοντας διάφορες θεωρίες. Η επικρατέστερη θεωρία είναι του Γερμανού γεωλόγου Φίλιψον, ο οποίος ήρθε στην Ελλάδα στα τέλη του 19ου αιώνα. Σύμφωνα με τη θεωρία του, ένας μεγάλος ποταμός είχε τις εκβολές του στην περιοχή αυτή, που για εκατομμύρια χρόνια καλυπτόταν από ένα στενό και βαθύ θαλάσσιο τμήμα. Τα νερά του ποταμού εναποθέτουν στις εκβολές φερτές ύλες και πέτρες και γενικότερα διάφορα υλικά που μεταφέρονταν με τα νερά του από βορειότερα τμήματα της αρχαίγονης κεντρικής Ευρώπης. Από τη συσσόρευση των υλικών αυτών σχηματίστηκαν δελτογενείς σκόνη. Κατά την Τριτογενή περίοδο, στη διάρκεια των αλπικών πτυχώσεων, αποκόπηκαν οι συμπαγείς όγκοι των βράχων από την οροσειρά της Πίνδου που δημιουργήθηκε και με την πάροδο των αιώνων σχηματίστηκε ανάμεσά τους η κοιλάδα του ποινιού ποταμού. Με τη συνεχή διάβρωση από τους ανέμους και τις βροχές, καθώς και από άλλες γεωλογικές μεταβολές, οι βράχοι αυτοί στο πέρασμα εκατομμυρίων ετών πήραν τη σημερινή τους μορφή. Τα Άγια Μετέωρα, η θηβαΐδα των σταγών, όπως εύστοχα και χαρακτηριστικά τα αποκάλεσαν, αποτελούν το μεγαλύτερο και σημαντικότερο μετά το Άγιο Όρος μοναστικό συγκρότημα του ελλαδικού χώρου. Στις απάτητες και κακοτράχαλες κορφές των θεόρατων και ουρανοφύλητων αυτών μετεωρίτικων βράχων, οι παράτολμοι μετεωρίτες αναχωρητές, οπλισμένοι με αλήγιστη θέληση και τόλμη και με βαθιά και απαράμενη πίστη, θείο έρωτη πτερούμενοι αναρριχήθηκαν σαν αητοί στους φωλεούς τους. Σε αυτούς τους απρόκλητους και απαράκλητους βράχους, οι πρώτοι παράτολμοι ερημίτες και ασκητές έστησαν την ασκητική τους παλέστρα αναζητώντας να βρουν τη γαλήνη, την ψυχική ηρεμία, τη λύτρωση, μακριά από την τύρβη και τον τάραχο των εγκοσμίων, ανταλλάσσοντας τα θέλγητρα του κόσμου, τα επίγεια πλούτη και τη χλειδί με το φτωχικό μοναχικό τυβώνιο. Εδώ, στους τραχείς και άνικνους λίθινους στήλους των σταγών, οι μετεωρίτες αρνητές των εγκοσμίων, με τις αδιάλειπτες και ανίστακτες προσευχές τους, τα ασκητικά τους παλέσματα και σκάματα κατόρθωσαν να μεταμορφώσουν τις πρώην αετοφολιές σε μονές λατρείας.
Οι πρώτες γραπτές μαρτυρίες της ιστορίας των μετεώρων ανάγονται στον 11ο ή κατ' άλλου στο 10ο αιώνα. Εποχή κατά την οποία συγκροτείται η Σκήτη της Δούπιανης με κέντρο λατρείας το ναό της Θεοτόκου που αποτελούσε το Κυριακό της Σκήτης. Στο μικρό αυτό ναό της Παναγίας συγκεντρώνονταν οι απόκοσμοι αναχωρητές των μετεωρίτικων βράχων κάθε Κυριακή για να τελέσουν από κοινού την καθιερωμένη λατρεία τους στο Θεό. Η παράδοση, η οποία επιβεβαιώνεται και από έγγραφες μαρτυρίες, αναφέρει ότι πάνω από 20 μοναστήρια αποτελούσαν τη μοναστική λιθούπολη των Σταγών. Όμως, με την καταλυτική φθορά του χρόνου, με τις κάθε λογής περιπέτειες και δυσκολίες, στο πέρασμα των αιώνων, οι άλλοτε ακμάζουσες αγιομετεωρίτικες μονές οδηγήθηκαν σταδιακά στην ερρίπωση και το μαρασμό. Σήμερα, 6 μοναστήρια πάνω στους βράχους συνεχίζουν αταλάντευτα για 600 και πλέον χρόνια, γνήσια και άσβεστη την παράδοση του Ορθόδοξου μοναχισμού. Η Μονή του Αγίου Στεφάνου, της Αγίας Τριάδας, της Αγίας Βαρβάρας Ρουσάνου, του Αγίου Νικολάου Αναπαυσά, η Μονή του Βαρλάμ, και η Μονή του Μεγάλου Μετεώρου ή της Μεταμορφώσεως. Το πρώτο μοναστήρι που συναντούμε αφήνοντας πίσω μας το καστράκι και ανεβαίνοντας τους βράχους είναι η Μονή του Αγίου Νικολάου Αναπαυσά. Ο βράχος πάνω στον οποίο είναι κτισμένο το μοναστήρι είναι πολύ μικρό σε έκταση και στενόχωρο στο πλάτωμα της κορυφής του. Αυτό επηρέασε και την κτηριακή διαμόρφωση και συγκρότηση της Μονής, που αναγκαστικά δεν μπόρεσε να αναπτυχθεί σε έκταση και γι' αυτό ως τελική λύση χρησιμοποιήθηκαν τα αλλεπάλληλα πατώματα. Ανεβαίνοντας την κτιστή σκάλα, συναντά κανείς πρώτα το πολύ μικρό παρεκκλήσι του Αγίου Αντωνίου και την κρύπτη όπου φυλάσσονταν παλιότερα οι κώδικες και τα κοιμήλια της Μονής. Στον επόμενο όροφο είναι κτισμένο το καθολικό της Μονής,
ενώ τέρμα πάνω είναι χτισμένο το καμπαναριό. Η θέα από εκείνο το σημείο είναι μαγευτική. Οι εικόνες που απλώνονται μπροστά στα μάτια του επισκέπτη θυμίζουν ένα άλλο κόσμο, γαλήνιο και συνάμα μοναδικό. Δεν είναι εξακριβωμένο που οφείλει την ονομασία της η μονή του Αγίου Νικολάου Αναπαυσά. Πιθανότατα σε κάποιο παλιό κτήτορά της που θα πρέπει να τοποθετηθεί χρονικά στο 14ο αιώνα. Άλλοι συσχετίζουν ετυμολογικά το όνομα με το ρήμα αναπαύομαι, οπότε Αναπαυσάς θα πρέπει να σημαίνει τον τόπο ανάπαυσης και αναψυχής. Η μονή Ρουσάνου βρίσκεται ανάμεσα στις μονές Αγίου Νικολάου Αναπαυσά και Βαρλάμ, στο δρόμο από το χωριό Καστράκι προς τα Μετέωρα. Είναι κτισμένη πάνω σε ένα εντυπωσιακό κατακόρυφο στήλο και το κτηριακό της συγκρότημα καλύπτει ολόκληρο το πλάτωμα της κορυφής του απότομου βράχου, το οποίο φαίνεται σαν απόλυξη φυσική. Ο επισκέπτης από εκεί ψηλά απολαμβάνει όλη τη μεγαλοπρέπεια και μαγεία του ανεπανάληπτου μετεωρίτικου τοπίου. Στα ανατολικά αντικρίζει κανείς τη μονή της Αγίας Τριάδος και του Αγίου Στεφάνου. Λίγο πιο μακριά δυτικά τη μονή Βαρλάμ και το Μεγάλο Μετεώρο πιο πέρα. Ολόγυρα απλώνεται το πέτρινο δάσος των αμέτρητων και γιγάντιων βράχων και στο βάθος η ορεινή όγκη του Κόζιακα και της Πίνδου.
Η ανάβαση στη Μονή, που παλαιότερα γινόταν με ανεμόσκαλα, σήμερα γίνεται άνετα με σκαλοπάτια από τσιμέντο και 2 μικρές στερεές γέφυρες που κατασκευάστηκαν το 1930. Μετά την πρόσφατη κατά τη δεκαετία του 1980 ριζική ανακαίνιση και αναστήλωση της από την αρμόδια αρχαιολογική υπηρεσία της περιοχής, λειτουργεί ως γυναικείο μοναστήρι υπό την πνευματική προστασία και με τις πατρικές φροντίδες του Μητροπολίτη Τρίκης και Σταγών Αλεξίου. Από τις αρχές του αιώνα μας, η Μονή είχε αρχίσει να εγκαταλείπεται και να ερημώνεται. Επί 20 σχεδόν χρόνια και μέχρι το 1971, όπου και πέθανε, ζούσε εκεί μόνη της η ευλαβική γερόντισσα από το Καστράκι Ευσεβία. Η αιτία της επωνυμίας της Μονής Ρουσάνου δεν είναι εξακριβωμένη. Διάφορες ερμηνείες έχουν προταθεί, οι περισσότερες από τις οποίες δεν ανταποκρίνονται στα πράγματα. Πιθανότατα η επωνυμία αυτή οφείλεται στον πρώτο οικιστή του βράχου ή στον κτήτορα του παλαιού αρχικού ναού. Η Μονή Ρουσάνου αναφέρεται με το όνομα αυτό σε επίσημα έγγραφα και κείμενα από την τρίτη δεκαετία του 16ου αιώνα, πράγμα που σημαίνει ότι και παλαιότερα ο βράχος ήταν γνωστός με την ονομασία αυτή. Ο επιβλητικός βράχος, πάνω στον οποίο βρίσκεται κτισμένη η Μονή Βαρλάμ, πολύ κοντά και απέναντι από το βράχο της Μονής του Μεγάλου Μετεώρου, αλλά αρκετά μικρότερος από αυτόν σε έκταση στο πλάτωμά του, κατοικήθηκε κατά την παράδοση το 14ο αιώνα για πρώτη φορά πριν 600 χρόνια από το σύγχρονο του Οσίου Αθανασίου του μετεωρίτη ασκητή αναχωρητή Βαρλάμ, από τον οποίο πήρε και την ονομασία του το μοναστήρι.
Το μεγαλόπρεπο σημερινό καθολικό, που τιμάται στη μνήμη των Αγίων Πάντων, έκτισαν στο 1541-42, όπως μαρτυρούν σχετικές επιγραφές και άλλες αρχαιακές πηγές, οι γεννιώτες αδερφοί ιερομόναχοι Θεοφάνης και Νεκτάριος. Φαίνεται όμως ότι στην πραγματικότητα το κτίσιμο του καθολικού είχε χονδρικά μόνο τελειώσει κατά το 1541-42, ενώ οι λεπτομέρειες των οικοδομικών και άλλων εργασιών του ναού και του Νάρθηκα συνεχίστηκαν μέχρι το Μάιο του 1544, όπως συμπεραίνει κανείς από το υπόμνημα του ιερομόναχου Κασιανού, προηγούμενο της Μονής Σίμωνος Πέτρας. Επιβλητικός και μεγαλόπρεπος υψώνεται ο απότομος βράχος, στην κορυφή του οποίου είναι σκαρφαλωμένη η μονή της Αγίας Τριάδος. Τόσο η δύσκολη κατάβαση του επισκέπτη στην κοιλάδα αρχικά, όσο και η δύσκολη ανάβαση έπειτα στο βράχο επιφέρουν αρκετή κούραση. Η κούραση αυτή όμως ανταμείβεται πλουσιοπάροχα από τη μαγευτική θέα που αντικρίζει από ψηλά από τους εξώστες της μονής. Στα νότια, στα πόδια του βράχου, απλώνεται η πόλη της Καλαμπάκας με τον ποινιό ποταμό νοχελικά ξαπλωμένο στην κήτη του και τους ορεινούς όγκους του Κόζιακα και της Πίνδου στο βάθος. Η ανάβαση στο βράχο της Αγίας Τριάδος παλαιότερα γινόταν με ανεμόσκαλα και με το παραδοσιακό δίχτυ.
1925, επί Μητροπολίτη Πολύκαρπου και επί ηγουμένου της Μονής Νικάνδρου Σταθόπουλου έγινε η λαξευτή κλίμακα με τα 140 περίπου σκαλοπάτια της που χρησιμοποιεί ο σημερινός επισκέπτης. Κατά την παράδοση, που δεν επιβεβαιώνεται όμως και από άλλες μαρτυρίες και πηγές, η Μονή πρωτοκτίστηκε το 1438 από κάποιο μοναχό Δομέτιο. Για το πρόσωπο αυτό τίποτε απολύτως δεν γνωρίζουμε. Δεν αποκλείεται, όπως συνέβη και στους περισσότερους άλλους μετεωρίτικους βράχους, οι πρώτοι ερημίτες να έκτισαν εδώ τα σκυταριά τους στις αρχές του 14ου αιώνα. Ο σημερινός κυρίως ναός αντιπροσωπεύει την αρχαιότερη σωζόμενη οικοδομική φάση του μοναστηριού και είναι το πιο ενδιαφέρον από τα κτίσματά του. Φαίνεται πως ανεγέρθηκε το έτος 1475-76, όπως μαρτυρεί η ανεπίγραφη πλίνθος στο νότιο εξωτερικό τοίχο με χαραγμένη τη χρονολογία αυτή. Η Μονή του Αγίου Στεφάνου βρίσκεται στο νοτιοανατολικό άκρο της συστάδας των μετεωρίτικων βράχων, ακριβώς πάνω από την Καλαμπάκα. Είναι το μόνο μοναστήρι που μπορεί να επισκεφτεί κανείς χωρίς να ανεβεί σκαλιά, γιατί η προσπέλαση σε αυτό γίνεται με μια μικρή γέφυρα. Από το 1961 λειτουργεί ως γυναικείο μοναστήρι με πολυμελή και δραστήρια αδελφότητα, η οποία παράλληλα με το πλούσιο πνευματικό και φιλανθρωπικό έργο έχει να επιδείξει και αξιοθαύμαστο ανακαινιστικό και οικοδομικό έργο στη Μονή. Πότε είχε κτιστεί ο αρχικός παλαιός ναός του Αγίου Στεφάνου, τον οποίο αντικατέστησε στα μέσα του 16ου αιώνα με το σημερινό ναό ο ιερομόναχος Φιλόθεος, δεν είναι εξακριβωμένο. Πιθανότατα κατά το 14ο με 15ο αιώνα, όπως έγινε και με τους ναούς σχεδόν όλων των άλλων μετεωριτικών μονών. Η θέα από τον εξώστη της Μονής είναι μαγευτική. Στα πόδια του βράχου απλώνεται η πόλη της Καλαμπάκας με τον ποταμό Ποινιό πιο πέρα στο βάθος.
Παλαιά παράδοση συνδέει τη μονή αυτή προς το γυναικείο μοναχισμό. Η ιστορία των πρώτων χρόνων της Μονής του Αγίου Στεφάνου, όπως και των περισσότερων μοναστηριών, χάνεται στα βάθη των αιώνων και καλύπτεται από την αχλή των θρύλων και των παραδόσεων. Βέβαιο πάντως είναι ότι σε βράχο, κοντά στην εξωτερική είσοδο του μοναστηριού, υπήρχε λαξευμένη επιγραφή, την οποία είχαν παρατηρήσει και αναφέρει παλαιοί περιηγητές και επισκέπτες της Μονής, καθώς και ντόπιοι λόγοι των αρχών του αιώνα μας. Η επιγραφή αυτή, που δυστυχώς άγνωστο πότε χάθηκε, κατά την άποψη των περισσότερων που τη διάβασαν, έφερε χαραγμένη τη χρονολογία 1191-92 και το όνομα Ιερεμίας. Αν και η προέλευση καθώς και ο προορισμός της Μονής δεν έχουν εξακριβωθεί, πιθανότατα το όνομα του Ιερεμία δηλώνει τον πρώτο όσιο ερημίτη που κατοίκησε σε κάποια σπηλιά του βράχου αυτού. Σταθμό ή μάλλον αφετηρία του οργανωμένου μετεωρίτικου μοναχισμού αποτελεί η ίδρυση της Μονής του Μεγάλου Μετεώρου ή της Μεταμορφώσεως. Η μονή αυτή είναι η παλαιότερη, μεγαλύτερη και επισημότερη από τις υπάρχουσες σήμερα μετεωρητικές μονές, όπως δηλώνει και η ονομασία της Μεγάλο Μετέωρο ή απλώς Μετέωρο. Σκαρφαλωμένη πάνω στον επιβλητικό της βράχο, κατέχει δεσπόζουσα θέση ανάμεσα στο μοναστικό συγκρότημα των Μετεώρων. Ιδρύθηκε λίγο πριν από τα μέσα του 14ου αιώνα από τον Όσιο Αθανάσιο το Μετεωρίτη, ο οποίος υπήρξε και ο πρώτος κτητοράς της Μονής και οργανωτής της συστηματικής μοναστικής κοινότητας. Στα 1544-45, σύμφωνα με εντυχισμένη μαρμάρινη επιγραφή, ανεγέρθηκε ο μεγαλόπρεπος κυρίως ναός και η λυτή του σημερινού επιβλητικού καθολικού της Μονής. Δυστυχώς, σε όλα τα μοναστήρια δεν επιτρέπεται η βιντεοσκόπηση ούτε η φωτογράφηση εντός των ναών, καθώς και εντός των μουσειακών χώρων, στους οποίους εκτίθενται μεγάλης ιστορικής και πολιτιστικής αξίας αντικείμενα.
Πολλές είναι οι καταστροφές των καιρικών περιστάσεων που έπληξαν το μοναστήρι του Μεγάλου Μετεώρου. Επιδρομές αθέων και ασεβών, κλεψίες και λαιλασίες, πυρκαγιές. Όμως, το Μεγάλο Μετέωρο, μέσα από τις ατελείωτες περιπέτειες και τους κατατρεγμούς 6 αιώνων, συνέχισε χωρίς διακοπή τη μοναστική παρουσία και ακτινοβολία του και διαφύλαξε κατά το μεγαλύτερο μέρος τους πολύτιμους θησαυρούς και τα ανεκτήμητα εθνικά και θρησκευτικά του κοιμήλια. Εκτός των άλλων, οι βράχοι των μετεώρων αποτελούν πόλο έλξης για τους θαυμαστές των επικρίτων σπορ. Αθλητές από όλο τον κόσμο καταφτάνουν εκεί προκειμένου να επιδοθούν στα αγαπημένα τους αθλήματα. Μετέωρα, ένας παράδεισος χτισμένος με ανθρώπινα χέρια. Όσα χρόνια και αν περάσουν, θα στέκουν εκεί μεγαλόπρεπα και επιβλητικά και θα υπενθυμίζουν στους επισκέπτες πως τίποτα σε αυτόν τον κόσμο δεν είναι ακατόρθωτο. Το μόνο που χρειάζεται είναι θέληση, υπομονή και πίστη.